My Beauty is My Life. Είναι καινούριο κανάλι στο YouTube. Αυτό το κανάλι είναι της αδελφής μου. Βασικά, σε αυτό το κανάλι θα κάνω βίντεο η αδελφή μου και εγώ. Αποφασίσαμε να κάνουμε και οι δύο κανάλι. Αποφασίσαμε να κάνουμε κανάλι στο ίδιο. Τι θέλω να πω. Αυτό το κανάλι θα έχει σχέση με beauty, πράγματα, θα κάνουμε vlogs, MDs, hauls κτλ. Επίσης, δεν είναι τώρα το πρόσωπό μου, εδώ δεν το δείχνει κανονικά, αλλά εγώ θέλω να το δείξω για προσωπικούς λόγους. Μπορεί στη συνέχεια να το δείξω, ποιος ξέρει. Αυτά είχα να πω. Επίσης, σήμερα θα κάνω ένα haul video. Δεν ξέρω αν θα το επεξεργάσω σήμερα και θα το στείλω σήμερα, ούτε δεν ξέρω αν θα το στείλω αύριο. Ελπίζω πάντως να το κάνω όσο σύντομα μπορώ. Αυτά. Βασικά, όχι στείλω. Όχι στείλω. Ανεβάσω. Τέλος πάντων, συγγνώμη, λάθος μου. Τι θέλω να πω, αυτά από μένα, φιλάκια πολλά. Να πάτε να δείτε την αδελφή μου, το βίντεο είναι ίδιο σαν το δικό μου. Θα το έχω, μπορεί να το έχω κάπου εδώ, δεν ξέρω. Θα πάτε να το δείτε πάντως. Θα το έχω στο link, αν δεν το έχω βάλει κάπου από εδώ πέρα. Οπότε φιλάκια πολλά από μένα και να περιμένετε το haul.